Μάθημα 1. Η τέλεια πετσέτα. Έχετε ετοιμάσει τις πετσέτες για το ταξίδι μας? Ναι, έχω. Έφερα τα ελαφριά. Εξαιρετική επιλογή. Στεγνώνουν τόσο γρήγορα. Πράγματι, είναι πολύ καλύτερα από τα βαριά. Συμφωνώ. Χρειάζονται άπειρες ώρες για να στεγνώσουν. Επιπλέον, δεν καταλαμβάνουν πολύ χώρο στην τσάντα. Ακριβώς. Ο χώρος είναι απαραίτητος κατά τη συσκευασία. Και χρειαζόμαστε χώρο και για σνακ, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Τα σνακ είναι απαραίτητα για μια μέρα στην παραλία. Τι σνακ πήρες μαζί σου? Έφερα μερικά φρούτα και σάντουιτς. Τέλεια. Αλλά θυμηθείτε να τα διατηρείτε δροσερά. Έβαλα παγοκίστες στο ψυγείο. Καλή σκέψη. Έλεγξες το αντιλιακό? Ναι, το έχω εδώ. Τέλεια. Δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε αυτό. Αντιλιακό και πετσέτες, τα απαραίτητα για μια εκδρομή στην παραλία. Νιώθω έτοιμος, ουί για τον ήλιο και τη διασκέδαση. Ας μην ξεχνάμε τα καπέλα μας. Ναι, τα καπέλα είναι ζωτική σημασίας για την προστασία του κεφαλιού μας. Θα είμαστε οι πιο κομψοί άνθρωποι στην παραλία. Μάθημα 2. Το ιδανικό μείγμα κήπου. Νομίζω ότι θέλω ένα μείγμα από λουλούδια, βότανα και ίσως μερικά λαχανικά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι λουλούδια σκέφτεσαι? Σκέφτομαι ηλιοτρόπια και κατηφέδες. Αυτά θα προσθέσουν τόση λάμψη στον κήπο. Ναι, θα το κάνουν. Και προσελκύουν και μέλισσες. Οι μέλισσες είναι απαραίτητες για την επικονίαση. Ποια βότανα προτιμάτε? Λατρεύω το βασιλικό και τη μέντα. Είναι τόσο χρήσιμα στη μαγειρική. Απολύτως. Τα φρέσκα βότανα κάνουν σημαντική διαφορά. Συμφωνώ. Τι γίνεται με τα λαχανικά? Υπάρχουν προτάσεις? Τι θα λέγατε για ντομάτες και πιπεριές? Είναι διασκεδαστικές στην καλλιέργεια. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Είναι επίσης πολύ δημοφιλείς. Ναι, και μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε πολλά πιάτα. Μπορώ ήδη να φανταστώ μια νόστιμη σαλάτα. Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό για το καλοκαίρι. Θα χρειαστώ ένα καλό ποτιστήρι για όλα αυτά τα φυτά. Σίγουρα. Το σωστό πότισμα είναι ζωτική σημασίας για την ανάπτυξη. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε κάποια εργαλεία κυπουρικής. Ναι, μια σπάτουλα και γάντια θα ήταν υπέροχα. Δεν θέλω να λερώσω πολύ τα χέρια μου. Η κυπουρική μπορεί να είναι ακατάστατη, αλλά είναι ανταποδοτική. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτό το έργο κήπου. Κι εγώ. Θα είναι ένας όμορφος χώρος για να τον απολαύσω. Ας βρούμε τα καλύτερα φυτά και ας ξεκινήσουμε. Μάθημα 3. Προετοιμασία για επιχειρήσεις. Έχω ερευνήσει τα πρότυπα του κλάδου για την επιχειρηματική μας ιδέα. Αυτό είναι υπέροχο. Τι βρήκες? Ναι, έχω κάνει την έρευνά μου για τα μέσα περιθώρια κέρδους. Αυτό είναι σημαντικό. Πώς είναι τα περιθώρια?
Ποικίλουν, αλλά οι περισσότερες επιχειρήσεις στοχεύουν περίπου στο 20%. Αυτό ακούγεται λογικό. Βρήκατε κάποιες κοινές προκλήσεις? Ναι, πολλές νεοσύστατες επιχειρήσεις δυσκολεύονται με το μάρκετινγκ και την προβολή τους. Αυτό είναι αλήθεια. Πώς σκοπεύουμε να ξεχωρίσουμε? Χρειαζόμαστε μια ισχυρή διαδικτυακή παρουσία και ένα μοναδικό branding. Συμφωνώ απόλυτα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να είναι πολύ αποτελεσματικά. Απολύτως. Είναι δωρεάν και απευθύνεται σε ένα μεγάλο κοινό. Τι γίνεται με τα σχόλια των πελατών, το ερευνήσατε αυτό? Ναι, τα σχόλια των πελατών είναι ζωτικής σημασίας για τη βελτίωση. Μου αρέσει η ιδέα της χρήσης δημοσκοπήσεων για τη συλλογή απόψεων. Αυτό θα μας βοηθήσει να λάβουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις. Τι γίνεται με τους ανταγωνιστές μας, τους έχετε αναλύσει? Ναι, η κατανόηση των ανταγωνιστών είναι ζωτικής σημασίας για τη στρατηγική. Τι μάθατε για αυτούς? Συχνά επικεντρώνονται στην ποιότητα και την εξυπηρέτηση πελατών. Αυτά είναι βασικά στοιχεία για την επιτυχία. Πράγματι. Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα σε αυτά στο επιχειρηματικό μας σχέδιο. Νιώθω πιο σίγουρος, αφού τα συζήτησα όλα αυτά. Και εγώ επίσης. Είμαστε στο σωστό δρόμο προς την επιτυχία. Μάθημα 4. Ωφέλη από τη φυσική κατάσταση. Ήταν αρκετά καλό στην πραγματικότητα, πηγαίνοντας τακτικά στο γυμναστήριο. Αυτό είναι υπέροχο να το ακούς. Τι αλλαγές έχεις παρατηρήσει? Νιώθω πιο ενεργητικός και συγκεντρωμένος όλη την ημέρα. Αυτό είναι ένα φανταστικό όφελος. Η άσκηση πραγματικά βοηθάει. Ναι, και έχω χάσει και μερικά κιλά. Αυτό είναι ένα σπουδαίο επίτευγμα. Πώς διατηρείς το κίνητρό σου? Θέτω μικρούς στόχους για τον εαυτό μου κάθε εβδομάδα. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Τι στόχους έχεις θέσει? Στόχος μου είναι να αυξάνω σταδιακά τα βάρη που σηκώνω. Αυτό είναι φιλόδοξο. Θαυμάζω την αποφασιστικότητά σου. Ευχαριστώ. Εσύ τι κάνεις, πώς είναι το πρόγραμμα γυμναστικής σου? Τον τελευταίο καιρό δοκιμάζω ομαδικά μαθήματα. Ακούγεται διασκεδαστικό. Ποια μαθήματα έχεις δοκιμάσει? Παρακολούθησα ένα μάθημα ζούμπα και μου άρεσε πολύ. Η ζούμπα είναι μια τόσο ζωντανή άσκηση. Σας άρεσε η μουσική? Ναι, η μουσική με κρατούσε σε εγρήγορση. Η μουσική κάνει μεγάλη διαφορά στις προπονήσεις. Απολύτως. Κάνει το χρόνο να πετάει. Έχεις σκεφτεί να δοκιμάσεις και εσύ γιόγκα? Ναι. Μου φαίνεται ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσεις. Σίγουρα είναι. Θεωρώ ότι βοηθάει και με την ευελιξία. Πρέπει να δουλέψω πάνω στην ευελιξία μου. Θα ωφεληθείτε τόσο από τη γιόγκα όσο και από το στρέτσιν. Θα το προσθέσω στη ρουτίνα μου. Μαζί, μπορούμε να συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 5. Το ζήτημα της διαφθοράς. Είναι ανησυχητικό το πόσοι αξιωματούχοι έχουν δωροδοκηθεί πρόσφατα. Συμφωνώ απόλυτα. Υπονομεύει την εμπιστοσύνη στα συστήματά μας.
Ένα άλλο παράδειγμα είναι όταν εγκληματίες απελευθερώνονται ως αποτέλεσμα δωροδοκιών. Αυτό είναι πραγματικά ανησυχητικό. Επηρεάζει τη δημόσια ασφάλεια. Ναι, αθώοι άνθρωποι μπορούν να υποφέρουν εξαιτίας διεφθαρμένων πράξεων. Δημιουργεί έναν κύκλο εγκληματικότητας και ατιμωρησίας. Ακριβώς. Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το ζήτημα αποτελεσματικά? Η διαφάνεια είναι το κλειδί. Χρειαζόμαστε ανοιχτές συζητήσεις σχετικά με αυτό. Πιστεύω ότι είναι επίσης απαραίτητη αυστηρή νόμοι και κυρώσεις. Απολύτως. Η τιμωρία της διαφθοράς μπορεί να αποτρέψει άλλους. Ποιος είναι ο ρόλος των μέσων ενημέρωσης σε αυτή την κατάσταση? Τα μέσα ενημέρωσης μπορούν να αποκαλύψουν τη διαφθορά και να ενημερώσουν το κοινό. Αυτό είναι κρίσιμο. Η επίγνωση μπορεί να οδηγήσει σε δράση. Και οι πολίτες πρέπει να θεωρούν τους αξιωματούχους υπόλογους. Ναι. Πρέπει όλοι να συμμετέχουμε στη δημοκρατική διαδικασία. Η συμμετοχή των πολιτών είναι ζωτικής σημασίας για μια υγιή κοινωνία. Είναι δική μας ευθύνη να υποστηρίξουμε την αλλαγή. Συμφωνώ. Μπορούμε να υποστηρίξουμε οργανισμούς που καταπολεμούν τη διαφθορά. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά στις κοινότητές μας. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα σημαντικά θέματα. Απολύτως. Συζητήσεις σαν και αυτοί μπορούν να εμπνεύσουν άλλους. Μάθημα 6. Τέλειος σχεδιασμός. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό το ταξίδι. Ελπίζω να είναι μια ομαλή εμπειρία κράτησης. Απολύτως. Ένα καλό ξεκίνημα είναι απαραίτητο. Ας ελέγξουμε ξανά κάθε λεπτομέρεια. Ναι, ας ελέγξουμε πρώτα τις ώρες πτήσεων. Πρέπει να ευθυγραμμίζονται τέλεια. Σωστά. Άκουσα ότι το να χάσεις μια πτήση είναι μια αρκετά δυσάρεστη εμπειρία. Σίγουρα είναι. Τι γίνεται με τις κρατήσεις ξενοδοχείων μας? Θα πρέπει επίσης να επιβεβαιώσουμε την τοποθεσία και τις ώρες check-in. Πιστεύω ότι είναι συνετό να διασφαλίσουμε ότι έχουμε αρκετό χρόνο για να εγκατασταθούμε. Ακριβώς. Και χρειάζεται να κανονίσουμε μεταφορά από προς το αεροδρόμιο. Καλή παρατήρηση. Δεν θα ήθελα να μείνω ακινητοποιημένο στο αεροδρόμιο. Συμφωνώ. Ας επαληθεύσουμε τώρα τις επιλογές μεταφοράς μας. Πρέπει να ελέγξουμε αν το ξενοδοχείο προσφέρει υπηρεσία μεταφοράς. Αυτό θα ήταν αποτελεσματικό. Προτιμώ να μην έχω να κάνω μεταξύ. Και εγώ επίσης. Μπορεί να είναι αρκετά απρόβλεπτη κατά καιρούς. Τι γίνεται με το φαγητό? Υπάρχουν εστιατόρια κοντά στο ξενοδοχείο μας. Ας το ψάξω κι αυτό. Πρέπει να απολαύσουμε την τοπική κουζίνα. Ναι. Ένα ταξίδι είναι πάντα πιο πλούσιο με καλές γαστρονομικές εμπειρίες. Και θα πρέπει να διαβάζουμε τις κριτικές για να αποφύγουμε τυχόν δυσάρεστες εκπλήξεις. Εξαιρετική ιδέα. Λίγη έρευνα βοηθάει πολύ, έτσι δεν είναι? Σίγουρα. Τι γίνεται με τις δραστηριότητες? Έχουμε έτοιμα εισιτήρια? Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι έχουν κάνει κράτηση των προτέρων για να αποφύγουμε την απογοήτευση. Καλή σκέψη. Δεν θα ήθελα να χάσω τα κύρια γεγονότα. Επίσης, ας επιβεβαιώσουμε το δρομολόγιο μας. Το να έχουμε ένα σχέδιο είναι παρήγορο. Ακριβώς.
Νιώθω πολύ καλύτερα που είμαι οργανωμένος. Και εγώ επίσης. Κάνει την προσμονή ακόμα πιο απολαυστική. Τώρα, ας ολοκληρώσουμε τα πάντα και ας βεβαιωθούμε ότι όλες οι λεπτομέρειες είναι άψογες. Μάθημα 7. Τοπικές γνώσεις. Πρέπει να πω ότι αυτή η αγορά είναι ζωντανή. Χαίρομαι που ήρθαμε εδώ. Ναι. Η ατμόσφαιρα είναι καταπληκτική. Είναι υπέροχο να βλέπεις την τοπική ζωή. Πρέπει να εμπιστευόμαστε τις οδηγίες των ντόπιων για προτάσεις φαγητού. Απολύτως. Ξέρουν τα καλύτερα μέρη για φαγητό. Σωστά. Θυμάμαι όταν δοκιμάσαμε αυτό το κρυμμένο διαμάντι την περασμένη εβδομάδα. Ναι. Το φαγητό ήταν απίστευτο και οι τιμές λογικές. Αναρωτιέμαι όμως αν θα έπρεπε να μάθουμε να επικοινωνούμε καλύτερα. Πράγματι. Η γνώση μερικών τοπικών φράσεων μπορεί να βοηθήσει πολύ. Θα το ξανακάνατε αν χαθήκαμε. Σίγουρα. Θα ήταν μια περιπέτεια από μόνη της. Το να χαθείς μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητες ανακαλύψεις. Ακριβώς. Μερικές φορές οι καλύτερες αναμνήσεις προέρχονται από εκπλήξεις. Θυμάσαι την ημέρα που περάσαμε περιπλανόμενοι στους δρόμους. Πώς θα μπορούσα να ξεχάσω, πιάσαμε τυχαία εκείνο το όμορφο πάρκο. Και η μουσική του δρόμου πρόσθεσαν τόση γοητεία. Ναι. Η μουσική έχει έναν τρόπο να συνδέει τους ανθρώπους, έτσι δεν είναι? Ναι. Πιστεύω ότι βελτιώνει τις εμπειρίες μας. Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε μερικές τοπικές λιχουδιές? Ανυπομονώ να πειραματιστώ. Εμπιστεύομαι τις συστάσεις των ντόπιων. Καλή ιδέα. Τα αγαπημένα τους συνήθως αξίζει να τα δοκιμάσετε. Ας θυμηθούμε να κρατάμε σημειώσεις αυτή τη φορά. Ναι. Ένα ταξιδιωτικό ημερολόγιο βοηθά στην καταγραφή κάθε λεπτομέρειας. Έπρεπε να το είχα κάνει νωρίτερα. Ξεχνάω τόσα πολλά. Μην ανησυχείτε. Κάθε ταξίδι είναι μια ευκαιρία να βελτιωθείτε. Όπως λένε, η εξάσκηση φέρνει το τέλειο. Πράγματι. Να ρωτήσουμε έναν πολιτή για το αγαπημένο του πιάτο. Ναι. Ας μην διστάσουμε να έρθουμε σε επαφή με τους ντόπιους. Ορίστε, λοιπόν, πώς να είστε προετοιμασμένοι και να αγκαλιάσετε νέες εμπειρίες. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας απολαύσουμε την ημέρα μας. Μάθημα 8. Τοπικές γεύσεις. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Αυτό το γεύμα είναι απολύτως απολαυστικό. Απολαμβάνω κι εγώ πολύ αυτό το γεύμα. Κάθε μπουκιά είναι μια νέα εμπειρία. Χαίρομαι που αποφασίσαμε να δοκιμάσουμε τις τοπικές σπεσιαλιτέ. Μας σύστησαν ανεπιφύλακτα. Ναι, έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για αυτό το εστιατόριο. Δεν με απογοήτευσαν. Τα μπαχαρικά είναι τόσο έντονα. Προσθέτουν βάθος σε κάθε πιάτο. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μια συμφωνία γεύσεων στο πιάτο μου. Και η παρουσίαση είναι εξαιρετική. Φαίνεται σχεδόν πολύ όμορφο για να το φας. Πράγματι, σχεδόν νιώθω ενοχές που το σκάβω. Σχεδόν.
Αναρωτιέμαι ποιο είναι το μυστικό συστατικό. Έχει εξαιρετική γεύση. Ίσως είναι το μαγικό άγγιγμα του σεφ. Σίγουρα έχουν κατακτήσει την τέχνη τους. Να ζητήσουμε τη συνταγή. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Μακάρι να μοιράζονταν τα μυστικά τους. Φανταστείτε να το μαγειρεύετε αυτό στο σπίτι. Θα ένιωθα σαν σεφ. Σίγουρα θα εντυπωσίαζε στους φίλους σου. Θα σε ζήλευαν. Και θα απολάμβανα όλα τα κομπλιμέντα. Ακούγεται υπέροχο. Ας μην ξεχνάμε και το μενού με τα επιδόρπια. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος. Τι νομίζετε ότι πρέπει να παραγγείλουμε? Άκουσα ότι το κέικ σοκολάτας λάβα είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε. Αυτό ακούγεται παραδεισένιο. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο πλούσιο θα είναι. Ας μην καθυστερούμε. Πρέπει να το παραγγείλουμε αμέσως. Θα σταματήσω το σερβιτόρο. Θα απολαύσουμε γλυκά. Τέλεια. Αυτό το γεύμα ήταν μια απολαυστική περιπέτεια για τους γευστικούς μας κάλικες. Συμφωνώ. Μακάρι κάθε γεύμα να μπορούσε να είναι τόσο αξέχαστο. Ίσως να είναι, αν συνεχίσουμε να εξερευνούμε μαζί τις τοπικές κουζίνες. Ναι. Εύχομαι πολλές ακόμη γαστρονομικές περιπέτειες. Μάθημα 9. Μαγειρικές περιπέτειες. Σκέφτομαι να φτιάξω σπαγκέτι για βραδινό. Ακούγεται πεντανόστιμο, έτσι δεν είναι? Σίγουρα το κάνει. Τα σπαγκέτι είναι πάντα μια απολαυστική επιλογή. Τέλεια. Θα ήθελες να έρθεις για δείπνο? Θα ήθελα πολύ. Χρειάζεστε βοήθεια με το μαγείρεμα. Ναι, παρακαλώ. Το μαγείρεμα είναι πιο διασκεδαστικό με παρέα. Συμφωνώ. Επιπλέον, έχω μερικά μυστικά συστατικά να προσθέσω. Τώρα η περιεργιά μου κορυφώθηκε. Τι είναι αυτά? Έχω λίγο φρέσκο βασιλικό και ένα ιδιαίτερο τυρί. Θα ενισχύσει τη γεύση. Ακούγεται υπέροχο. Τα φρέσκα βότανα κάνουν πάντα τη διαφορά. Πράγματι. Και τι είδους σάλτσα σκοπεύεις να χρησιμοποιήσεις? Σκεφτόμουν μια κλασική μαρινάρα. Συνοδεύει τέλεια τα σπαγκέτι. Ένα κλασικό πράγματι. Να το φτιάξουμε από την αρχή. Απολύτως. Θα έχει πολύ καλύτερη γεύση από την έκδοση του εμπορίου. Ανυπομονώ να ψιλοκόψω λίγο σκόρδο. Προσθέτει τόσο βάθος στη σάλτσα. Και μην ξεχνάτε τα κρεμμύδια. Είναι απαραίτητα για τη γεύση. Σωστά. Ίσως θα έπρεπε να φτιάξουμε μια μεγάλη ποσότητα για να μας περισσέψουν. Τέλεια ιδέα. Τα σπαγκέτι φτιάχνουν νόστιμα περισσεύματα. Επιπλέον, μπορούμε να προσκαλέσουμε μερικούς φίλους να μας επισκεφτούν. Αυτή είναι μια φανταστική σκέψη. Όσο περισσότεροι, τόσο το καλύτερο. Μπορώ να ετοιμάσω και σαλάτα. Θα ισορροπήσει όμορφα το γεύμα. Τέλεια. Μια φρέσκια σαλάτα ταιριάζει υπέροχα με σπαγκέτι. Θα φέρω και λίγο επιδόρπιο. Θα προτιμούσατε κέικ ή μπισκότα? Τι θα λέγατε για μπισκότα? Είναι πάντα κάτι που αρέσει στο κοινό.
Μπισκότα, αυτά είναι. Αυτό το δείπνο θα είναι καταπληκτικό. Συμφωνώ. Ανυπομονώ για την κοινή μας γαστρονομική περιπέτεια. Κι εγώ. Ας ορίσουμε μια ώρα για τη γιορτή των μακαρονιών μας. Τι θα λέγατε για αυτό το Σάββατο βράδυ, σας ταιριάζει αυτό? Μάθημα 10. Ονειρεύοντας την περιπέτεια. Ανυπομονώ για αυτή την περιπέτεια. Θα μου μείνει αξέχαστη. Κι εγώ επίσης. Θα πρέπει να κάνουμε έρευνα και να οριστικοποιήσουμε σύντομα τον προορισμό των ονείρων μας. Ποια είναι τα κορυφαία μέρη στη λίστα σας? Πάντα ονειρευόμουν να επισκεφτώ τις παραλίες της Ταϊλάνδης. Εσύ? Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω τα αρχαία ερείπια στην Ιταλία. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Και οι δύο επιλογές θα σας προσφέρουν εκπληκτικές εμπειρίες. Ίσως μπορούμε να συνδυάσουμε τα καλύτερα και των δύο κόσμων. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα ιδέα. Ένα ταξίδι 2 σε 1 θα μπορούσε να είναι απίστευτο. Φανταστείτε να επισκέπτεστε το Κολοσσέο και μετά να χαλαρώνετε σε μια παραλία. Θα ήταν η τέλεια ισορροπία πολιτισμού και χαλάρωσης. Θα πρέπει να ελέγξουμε τις επιλογές πτήσης και για τις δύο τοποθεσίες. Σίγουρα. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι ταιριάζουν στο πρόγραμμά μας. Τι γίνεται με τη διαμονή? Θα έπρεπε να σκεφτούμε μοναδικά μέρη για να μείνουμε. Ναι. Μια βίλα στην Ιταλία ή ένα μπαγκαλόου στην Ταϊλάνδη ακούγεται απολαυστικό. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να πίνουμε κοκτέιλ δίπλα στο νερό. Αυτό θα ήταν ευδαιμονία. Ας δούμε επίσης την τοπική κουζίνα. Το φαγητό είναι αναπόσπαστο κομμάτι κάθε ταξιδιωτικής εμπειρίας. Συμφωνώ. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυθεντικά ιταλικά ζυμαρικά. Και η δοκιμή του νόστιμου street food της Ταϊλάνδης θα είναι απαραίτητη. Θα πρέπει επίσης να συμπεριλάβουμε τοπικές δραστηριότητες στο πρόγραμμά μας. Ναι. Ίσως ένα μάθημα μαγειρικής για να μάθετε μερικές παραδοσιακές συνταγές. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα μας χαρίσει αξέχαστες αναμνήσεις. Νιώθω όλο και πιο ενθουσιασμένος με κάθε λεπτομέρεια που ολοκληρώνουμε. Κι εγώ. Αυτή η περιπέτεια σίγουρα θα είναι για τα βιβλία. Ας ορίσουμε μια προθεσμία για να λάβουμε τις τελικές μας αποφάσεις. Απολύτως. Όσο πιο γρήγορα δεσμευτούμε, τόσο πιο γρήγορα θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε το σχεδιασμό. Εδώ είναι για να κάνουμε την ονειρεμένη μας περιπέτεια πραγματικότητα. Μάθημα 11. Επιλογή του σωστού αυτοκινήτου. Ναι, μας έχουν μείνει μερικά αυτοκίνητα. Αναρωτιέμαι τι επιλογές έχουμε. Τι μέγεθος και τύπο θα θέλατε για το ταξίδι μας? Χρειάζομαι ένα μικρό αυτοκίνητο που να είναι εύκολο στην οδήγηση και στο παρκάρισμα. Αυτό ακούγεται πρακτικό. Τι γίνεται με την οικονομία καυσίμου? Καλή παρατήρηση. Προτιμώ ένα αυτοκίνητο που θα μας εξοικονομεί χρήματα στη βενζίνη. Πρέπει να ελέγξουμε αν έχουν διαθέσιμες υβριδικές επιλογές. Απολύτως. Αυτό θα ήταν και φιλικό προς το περιβάλλον. Εκτιμώ αυτή τη σκέψη. Τι γίνεται με την άνεση? Θα ήθελα κάτι με αρκετό χώρο και για αποσκευές. Ναι. Πρέπει να χωρέσουμε όλο τον εξοπλισμό μας μέσα. Τι γίνεται αν συναντήσουμε κάποια προσδόκητα σνακ στο δικό ταξίδι?
Αυτά τα σνακ αξίζουν τη δική τους θέση. Φαίνεται ότι έχουμε πολλά να σκεφτούμε, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Ίσως θα έπρεπε να ζητήσουμε συστάσεις από τον υπάλληλο. Εξαιρετική ιδέα. Ας μάθουμε ποια μοντέλα είναι διαθέσιμα. Ελπίζω να έχουν κάτι με ηλιορροφή. Εσύ τι λες? Αυτό θα ήταν υπέροχο. Λίγος καθαρός αέρας πάντα ομορφαίνει το ταξίδι. Επιπλέον, μπορούμε να απολαύσουμε το τοπίο ενώ οδηγούμε. Ναι. Εξάλλου, όλα έχουν να κάνουν με την εμπειρία. Να κάνουμε και μια δοκιμαστική οδήγηση. Δεν θα ήθελα να δεσμευτώ χωρίς να το δοκιμάσω πρώτα. Μια σοφή απόφαση. Ας δούμε πώς σας φανεί στο δρόμο. Εδώ είναι να βρούμε το τέλειο αυτοκίνητο για την περιπέτειά μας. Μάθημα 12. Η τέχνη της παρασκευής ποτών. Θεωρώ συναρπαστικό το πως η μπύρα και τα υνοπνευματώδη ποτά έχουν αναπτυχθεί εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Πράγματι. Η διαδικασία απαιτεί τέτοια επιστημονική ακρίβεια και καλλιτεχνία. Απολύτως. Είναι σαν ένας λεπτός χορός ανάμεσα στην παράδοση και την καινοτομία. Αυτό που με κεντρίζει περισσότερο το ενδιαφέρον είναι η πολυπλοκότητα των γεύσεων που μπορούν να δημιουργήσουν. Ναι. Τα διαφορετικά συστατικά αλλοιώνουν σημαντικά τη γεύση. Έχετε δοκιμάσει ποτέ craft μπύρα με γεύσεις όπως σοκολάτα ή καφέ? Το έχω κάνει. Ήταν εκπληκτικά απολαυστικό και όχι κάτι που περίμενα. Είναι εκπληκτικό τι μπορεί να κάνει η δημιουργικότητα στη ζυθοποιία. Και η απόσταξη υνοπνευματωδών ποτών είναι ένα άλλο επίπεδο πολυπλοκότητας. Πράγματι. Κάθε βήμα της διαδικασίας πρέπει να εκτελείται τέλεια. Είναι σαν να διευθύνεις μια ορχήστρα όπου κάθε όργανο έχει σημασία. Συμφωνώ απόλυτα. Μια μικρή αλλαγή μπορεί να έχει εντελώς διαφορετικά αποτελέσματα. Τι γίνεται με την επιστήμη πίσω από τη ζύμωση? Είναι πραγματικά αξιοσημείωτη. Ναι. Η μαγιά παίζει τόσο κρίσιμο ρόλο, μετατρέποντας τα σάκχαρα σε αλκοόλ. Και αυτή η διαδικασία ζύμωσης μπορεί να διαρκέσει μέρες ή και εβδομάδες. Η υπομονή είναι απαραίτητη. Άλλωστε, τα καλά πράγματα έρχονται σε όσους περιμένουν. Έχετε επισκεφτεί ποτέ ζυθοποιείο ή αποστακτήριο? Το έχω κάνει. Ήταν διαφωτιστικό να βλέπω τη διαδικασία στην πράξη. Ελπίζω να επισκεφτώ ένα σύντομα. Μια γευσηγνωσία θα ήταν ονειρεμένη. Ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Πρέπει να το υλοποιήσουμε. Ίσως μπορούμε να μάθουμε να εκτιμούμε τις ιδιαιτερότητες κάθε ποτού. Ναι. Θα ενίσχυε την απόλαυσή μας από αυτά τα προσεκτικά παρασκευασμένα ποτά. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε μαζί αυτόν τον συναρπαστικό κόσμο της ηθοποιίας. Ανυπομονώ για τις περιπέτειές μας στον κόσμο της μπύρας και των υνοπνευματωδών ποτών. Ετοιμαστείτε για πολλές γευστικές εμπειρίες γεμάτες επιστήμη και γεύση. Μάθημα 13. Θέματα υγείας. Πρέπει να πω ότι νιώθω πολύ καλύτερα τώρα. Έχει επηρεάσει πραγματικά την υγεία μου. Ναι, το έχω παρατηρήσει κι εγώ. Κοιμάμαι καλύτερα, έχω περισσότερη ενέργεια και η διάθεσή μου έχει βελτιωθεί σημαντικά. Αυτό είναι υπέροχο να το ακούω. Τι αλλαγές έχεις κάνει?
Άρχισα να τρώω περισσότερες τροφές ολικής αλέσεως και να γυμνάζομαι τακτικά. Έκανα το ίδιο. Είναι εκπληκτικό το πόσο γρήγορα αντιδρά το σώμα. Ακριβώς. Συνήθιζα να νιώθω νοθρός όλη την ώρα. Τώρα, νιώθω ζωηρός. Είναι σαν να γύρισε ένας διακόπτης. Έχω περισσότερο κίνητρο για τις καθημερινές μου εργασίες. Απολύτως. Τώρα ανυπομονώ για τις πρωινές μου προπονήσεις. Ποιος θα φανταζόταν ότι θα γινόμασταν λάτρεις της γυμναστικής? Είναι αρκετά αστείο, στην πραγματικότητα. Θυμάστε τότε που προτιμούσαμε να παρακολουθούμε ασταμάτητες σειρές? Αλφα, ναι. Τώρα, τα βράδια μας τα περνάμε κάνοντας γιόγκα. Και μου αρέσει πολύ. Έχετε νιώσει κάποια άλλα ωφέλη? Σίγουρα. Η συγκέντρωσή μου έχει βελτιωθεί στη δουλειά. Αυτό είναι φανταστικό. Οι υγιεινές συνήθειες κάνουν πραγματικά τη διαφορά. Τι γίνεται με τη μαγειρική σου, έχει αλλάξει κι αυτή? Πολύ σωστά. Πειραματίζομαι με νέες συνταγές. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω μερικά. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πιάτο μέχρι στιγμής? Έφτιαξα μια σαλάτα κοινόα με ψητά λαχανικά. Ήταν πεντανόστιμη. Ακούγεται απολαυστικό. Πρέπει να μοιραστείς τη συνταγή μαζί μου. Θα το κάνω. Είναι θρεπτικό και εύκολο στην προετοιμασία. Εκτιμώ τις απλές συνταγές. Κάνουν το μαγείρεμα απολαυστικό. Ναι, και μας κρατάει ενθουσιασμένους για την υγιεινή διατροφή. Να οργανώσουμε μαζί μια βραδιά μαγειρικής. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Μπορούμε να μοιραστούμε συνταγές και συμβουλές. Θα φέρω τα υλικά για το αγαπημένο μου σμούδι. Τέλεια. Θα ετοιμάσω ξανά τη σαλάτα κοινόα μου. Αυτή θα είναι μια διασκεδαστική και νόστιμη βραδιά. Ανυπομονώ. Η καλή υγεία έχει όρεξη. Πράγματι. Μπράβο για το ταξίδι μας στην υγεία και τις νόστιμες ανακαλύψεις. Μάθημα 14. Βασικά διατροφικά στοιχεία. Είναι ωραίο να έχεις ένα γεύμα που αποτελείται από φρούτα και λαχανικά. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι γεμάτα με απαραίτητες βιταμίνες και μέταλλα. Ναι. Η κατανάλωση δημητριακών και άπαχου κρέατος είναι επίσης σημαντική για την καλή υγεία. Πράγματι. Αυτές οι τροφές μας παρέχουν την απαραίτητη ενέργεια που χρειαζόμαστε καθημερινά. Συχνά ακούω ότι οι άνθρωποι των οποίων η διατροφή είναι πλούσια σε αυτά τα τρόφιμα τείνουν να αισθάνονται πιο ενεργητικοί. Απολύτως. Μια ισορροπημένη διατροφή συμβάλλει σημαντικά στη συνολική μας ευεξία. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φρούτο? Το δικό μου θα έπρεπε να είναι τα μούρα. Τα μούρα είναι λαχταριστά. Μου αρέσουν τα μάγκο. Είναι τόσο γλυκά και ζουμερά. Το βλέπω. Τι γίνεται με τα λαχανικά? Έχετε κάποιο αγαπημένο? Λατρεύω το σπανάκι. Είναι τόσο ευέλικτο. Μπορείτε να το προσθέσετε σχεδόν σε οποιοδήποτε πιάτο. Αυτό είναι αλήθεια. Το σπανάκι είναι επίσης πλούσιο σε σίδηρο και άλλα θρεπτικά συστατικά. Ακριβώς. Είναι πάντα καλό να επιλέγετε τροφές πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά. Και είναι σημαντικό να περιορίσετε τα επεξεργασμένα τρόφιμα, σωστά?
Ναι. Αυτά συχνά δεν έχουν τα θρεπτικά συστατικά που χρειαζόμαστε για βέλτιστη υγεία. Μιας και είπα, διάβασα ότι τα πολύχρωμα πιάτα μπορούν να υποδηλώνουν ένα υγιεινό γεύμα. Ναι. Όσο περισσότερα χρώματα, τόσο περισσότερα θρεπτικά συστατικά. Είναι σαν ένα ουράνιο τόξο στο πιάτο σας. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Κάνει την κατανάλωση θρεπτικών τροφών πιο διασκεδαστική. Ναι. Επιπλέον, το μαγείρεμα μαζί μπορεί να το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο. Να προγραμματίσουμε σύντομα μια μέρα υγιεινής μαγειρικής. Θα μου άρεσε πολύ. Θα μπορούσαμε να πειραματιστούμε με νέες συνταγές. Ας συμπεριλάβουμε μια ποικιλία υλικών. Θα είναι μια περιπέτεια. Ανυπομονώ να ασχοληθώ δημιουργικά στην κουζίνα. Ορίστε για νόστιμα, υγιεινά γεύματα και καλή υγεία.